στον εκπρόσωπο τύπου της πυροσβεστικής, τον κύριο Ανδρέα Κετή, για ένα θέμα που μόνο προβληματισμό προκαλεί. Οι πυροσβέστες κλήθηκαν να πάνε να αντιμετωπίσουν ένα περιστατικό και κάποιοι αποφάσισαν να πετροβολήσουν το όχημά τους με αποτέλεσμα να τραυματιστεί ένας πυροσβέστης. Κύριε Κετή, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Κιμήτρη. Πείτε μας τι έγινε και αν είναι καλά ο συνάδελφός σας. Να αρχίσουμε με αυτό. Ναι. Εμείς δεχτήκαμε μια κλήση ψες λίγο πριν τις 9 το βράδυ για μια πυρκαγιά η οποία εκδηλώθηκε ουσιαστικά σε μια μπάλα σανού σε περιοχή του συνοικισμού αυτοστέγασης Γερίου. Αμέσως έγινε ανταπόκριση ενός οχήματος με τρεις επιβαίνοντες συναδέλφους. Πριν φτάσει στην πυρκαγιά, αρκετή είναι απόσταση πριν φτάσει στην πυρκαγιά, δηλαδή στην είσοδο του χωριού, δέχτηκε πετροβολισμό από άγνωστο ή άγνωστο άτομα, με αποτέλεσμα να υπάρξει τραυματισμός του υπεύθυνου της εξόδου και αμέσως το όχημα μετά από θρηματισμό, θα έλεγα, του ανεμοθώρακα, αμέσως το όχημα μετέβηκε στο Γενικό Νοσοκομείο, στο Τμήμα Ατυχημάτων και Πυρών Περιστατικών του Νοσοκομείου Λευκωσίας και ενεργοποίησαμε δεύτερο όχημα το οποίο κατέβασε την πυρκαγιά. Να πω ότι εκεί στο ΤΑΕΠ είχε γίνει αφαίρεση τραυμάτων γυαλιού από τα μάτια του συναδέλφου και σήμερα ακολούθησαν εξειδικευμένες οφθαλμολογικές εξετάσεις στο Μακάριο Νοσοκομείο, όπου διαπιστώθηκε ζημιά και στα δύο μάτια, στο έναν δύο ελαφριά ζημιά, αλλά στο δεύτερο επηρεάστηκε ουσιαστικά ο γερατοειδής του συναδέλφου. Ευτυχώς όμως, κύριε Κιμήτρη, δεν θα χρειαστεί περισσότερες βεμβάσεις, είτε χειρουργικές ή άλλος πώς. Θα αναρρώσει με φαρμακευτική αγωγή και με παρέλευση κάποιων ημερών. Τι σας είπαν από την αστυνομία για αυτούς τους τύπους, κύριε Κετή, τους έχουν βρει? Εμείς έχουμε από την πρώτη στιγμή ενημερώσει την αστυνομία. Από ΕΨΕΣ είχε ενεργοποιηθεί πολύ δραστικά η αστυνομία και σίγουρα συνεχίζει τις εξετάσεις και των μαρτυρικών υλικών βάσει του μαρτυρικού υλικού για να εντοπίσει τι ήταν αυτή το λιγότερο, θα έλεγα, κύριε Κιμήτρη, ανεγκέφαλη. Καταδικάζουμε πολύ έντονα αυτή την επίθεση την οποία έγινε στα μήλη μας. Έγινε κάτι εκείνη τη στιγμή, κύριε Κετή? Δηλαδή πήγαν οι άνθρωποι σας για φωτιά σε μπάλα σανού και κάποιοι τους πετροβολούσαν και τα θράσματα του γιαγιού κατέληξαν στα μάτια ενός πυροσβέστη. Οι συνάδελφοί σας είπαν κάτι και πάει κάπου το μυαλό τους? Κοιτάξτε, δεν είχε προηγηθεί οτιδήποτε. Ο πετροβολισμός του οχήματος ήταν κεραυνός εν ευθεία. Δηλαδή δεν είχαν καν αντιληφθεί οι συναδέλφοι τι ακριβώς είχε συμβεί. Ακολούθως μετά που σταμάτησε το όχημα, αντιλήφθηκαν ότι τους είχαν πετροβολήσει και είχαν θρηματιστεί ο ανεμοθώρακας. Είδαν πόσα άτομα ήταν? Όχι. Καθόλου δεν έχουμε τίποτε στοιχεία το πόσα άτομα ήταν. Φαίνεται ήταν στημένη ενέδρα, κύριε Κιμήτρη, λυπούμε να το πω. Φαίνεται όμως ότι ήταν μια στημένη ενέδρα στην είσοδο του χωριού Γερίου. Μα για ποιο λόγο, δηλαδή, ρωτάτε κανείς και το ανεγκέφαλη αν είναι αυτό, είναι λίγο. Ακριβώς. Να πω επίσης, κύριε Κιμήτρη, ότι επίσης ακόμα μια συναδέλφος είχε επιφανειακά τραύματα, η οποία ήταν αναβάτης στο όχημα. Είχε επιφανειακά τραύματα και της παραχωρήθηκαν οι πρώτες βοήθειες και χωρίς ουσιαστικά άλλα προβλήματα. Εκτός από τον συνάδελφο, ο οποίος είχε σοβαρό τραυματισμό. Πόσοι ήταν οι πυροσβέστες σε αυτή την αποστολή, κύριε Κετή? Ήταν τρεις επιβαίνοντες. Όσοι είστε βάσει των επιχειρησιακών διαδικασιών, ήταν τρεις επιβαίνοντες στο όχημα. Ο οδηγός, ο υπεύθυνος του οχήματος που τραυματίστηκε και ακόμα μία συνάδελφος, η οποία ήταν αναβάτη στο όχημα. Άρα έγινε πολύ στιγμία για να μην δει κανείς τίποτα. Προφανώς. Θα ελπίσουμε ότι οι συνάδελφοί σας είναι καλά. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κετή. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Εβδομάδα αποφασίσαμε.